Hello guys, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Πάμε να δούμε το Captivating the King, το επεισόδιο 14. Να δούμε τι θα δούμε πάλι σήμερα. Προηγούμενη φορά πήγα να πάθω πραγματικά 500 κεφαλικά με την κοπέλα. Θα το πει ότι ξέρει αυτή ή θα το κρατήσει η μουχρίτσα κι αυτή. Ακόμα χλωμή είναι η κοπέλα. Ακόμα πρόσωπο, χείλια είναι. Ωρε φίλε, ωρε, το λαιμό ωρε τον έπιασε. Να σας πω κάτι, καλά έκανε. Δεν τον πάω καθόλου αυτή τη μούρη, δεν τη θέλω καθόλου αυτόν. Ούτε αυτή τη μούρη τη θέλω. Πανάθεμά σε κι εσύ. Πάλι κλαίει. Τι θα γίνει τώρα, σε κάθε επεισόδιο θα κλαίει η κοπέλα. Τι ωραία εικόνα, πολύ μ' αρέσει. Χάς την κοπέλα βρε. Αν είναι δυνατόν. Όπα. Τι έκανε. Ηλίθιος. Ρε εσύ είναι χτυπημένη η κοπέλα. Χαμότο. Χαμός γίνεται παιδιά. Χαμός. Χαμός. Τι είναι αυτό. Το ευχαριστήθηκα αυτό. Τι ωραία. Αυτός ηθοποιός που κάνει το βασιλιά είναι τρομερός παιδιά. Ωρε φίλε, δεν θα είχε φωνή μετά. Την επόμενη μέρα δεν θα είχε φωνή σίγουρα με τόση καρύδα. Δες κάτι μούτρα, δες κάτι άνθρωποι δες. Αυτή τώρα ξέρει ότι άλλη είναι γυναίκα και άστα να παν φίλε, άστα να παν. Δες μια ξινομούρα δες. Ρε, γιατί είναι τόσο... Όλοι τους είναι τόσο εκνευριστικοί. Ηλίθια. Δες τι κάνει. Συγχύστηκα πάλι. Πάλι η πίεσή μου θα ανέβει σε αυτό το επεισόδιο. Δες τι κάνει. Φύγε από εκεί. Ρε ζήλια. Ρε ζήλια που έχει πέσει. Τι κάνεις. Τι κάνεις. Άστινα. Άστινα. Ωρε φίλε. Δεν θέλω να βλέπω. Δεν θέλω να βλέπω. Δεν θέλω. Φύγε. Φύγε. Μη το κάνεις αυτό. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύω. Τι φάση κάθε φορά. Μία στην αρχή και μία στο τέλος. Γιατί. Τι φάση ο βασιλιάς. Γιατί. Παιδιά, μπορεί να το έκανε, προσπαθώ να καθησυχάσω τον εαυτό μου αυτή τη στιγμή. Μπορεί να το έκανε για να ρίξει τάξη στα μάτια αυτινής. Ότι και καλά δεν παίζεται κάτι με την άλλη. Τώρα που έμαθα ότι είναι κοπέλα και η άλλη. Πόρε φίλε, μα κάνανε αυτό. Αλλιώς θα τον σουβλήσω. Θα τον σουβλήσω, θα μπω μέσα στην οθόνη και θα τον σουβλήσω. Νιώθω εξαντλημένη, εξουθενωμένη. Ευχαριστώ που είδατε άλλο ένα επεισόδιο, άλλο ένα τρομακτικό, εξουθενωτικό reaction. Συγγνώμη αν έβρεζα πολύ, συγγνώμη αν φώναζα πολύ, αλλά πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω, έχουν μείνει 2 επεισόδια να δούμε. Αχ, θα βγάλω τα λαρίγκια μου εδώ μέσα. Τέλος πάντων, ευχαριστώ που με είδατε να τσιρίζω. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας. Bye.